Ξεχάστε το κουραστικό ζύμωμα και τα μίξερ. Σήμερα φτιάχνουμε το πιο αφράτο τσουρέκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ, χρησιμοποιώντας μόνο ένα κουτάλι. Χτυπάμε τη μαστίχα με λίγη ζάχαρη να γίνει σκόνη. Ρίχνουμε τη μαστίχα στο λιωμένο βούτυρο. Προσθέτουμε και το μαχλέπι. Τα βάζουμε στο βούτυρο για να ενισχυθεί το άρωμά τους. Το βούτυρο να είναι ζεστό, όχι καυτό. Αλλιώς θα χαλάσει η μαγιά. Στο χλιαρό γάλα βάζουμε ζάχαρη και μαγιά. Αφήνουμε να ενεργοποιηθεί. Σε μπολ ρίχνουμε το μείγμα μαγιάς. Προσθέτουμε τα αυγά χτυπημένα. Για πιο αφράτο αποτέλεσμα. Ρίχνουμε το βούτυρο με τα αρώματα. Ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε ξύσμα πορτοκαλιού. Και τη ζάχαρη. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε σιγά σιγά κοσκινισμένο αλεύρι. Το κοσκίνισμα κάνει τη ζύμη αφράτη. Χωρίς βόλους. Γίνεται τέλεια. Η μαγιά δουλεύει καλύτερα. Η ποσότητα εξαρτάται από το αλεύρι. Ανακατεύουμε με κουτάλι. Δεν ζυμώνουμε καθόλου. Μόνο κουτάλι. Δεν ζυμώνουμε. Αν είναι πολύ ρευστό, βάζουμε λίγο ακόμα αλεύρι. Αν είναι πολύ σφιχτό, ρίχνουμε λίγο χλιαρό γάλα. Η ζύμη είναι έτοιμη. Ξεκολλάει. Τέλος. Τόσο απλά. Λαδώνουμε καλά το μπολ. Βάζουμε μέσα τη ζύμη. Ρίχνουμε λίγο λάδι από πάνω. Βάζουμε στο ψυγείο 8 με 12 ώρες. Ή όλη τη νύχτα. Στο ψυγείο η ζύμη ωριμάζει καλύτερα. Γίνεται πιο νόστιμη και ελαστική. Βγάζουμε τη ζύμη παγωμένη. Πλάθεται σαν πλαστελίνη. Μην τρομάξετε, είναι φυσιολογικό. Πλάθουμε αμέσως. Χωρίς καθόλου αλεύρι. Χωρίζουμε σε 3 κορδόνια. Δουλεύουμε γρήγορα για να μην ζεσταθεί και κολλάει. Πλέκουμε πλεξούδα. Βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Λαδώνουμε και καλύπτουμε με μεμβράνη. Αφήνουμε σε ζεστό μέρος. Για 1,5 με 2 ώρες. Να διπλασιαστεί. Αλείφουμε με κρόκο και γάλα για τέλειο χρώμα. Ρίχνουμε σουσάμι. Ψήνουμε στους 160 με 170 βαθμούς Κελσίου. Για 30 με 40 λεπτά. Μέχρι να γίνει χρυσαφένιο. Και ορίστε. Έτοιμο.
χρυσαφένιο, αφράτο και μοσχομυριστό. Ποιος να το πίστευε? Χωρίς καθόλου ζύμωμα. Μόνο με τη συνταγή της θείας Μέρης. Αφήνουμε να κρυώσει σε σχάρα. Μην το κόψετε ζεστό. Η εσωτερική υγρασία θα το κάνει να φαίνεται λασπωμένο. Δείτε την κυψέλωση. Αφράτο σαν βαμβάκι. Γεμάτο μικρές τρυπούλες. Δείτε τις ίνες. Το μυστικό ενός τέλειου τσουρεκιού. Χωρίς ζύμωμα. Μόνο με σωστό αλεύρι και υπομονή. Δείτε το χρώμα. Απαλό κίτρινο, από αυγά και βούτυρο. Γεμάτο γεύση. Πώς σου φαίνεται η ιδέα φέτος να φτιάξεις τα δικά σου τσουρέκια? Και μάλιστα χωρίς καθόλου κόπο. Αυτό θα είναι το μικρό μας μυστικό. Αν σας άρεσε το τεμπέλικο τσουρέκι μας, πατήστε like. Μην ξεχάσετε την εγγραφούλα και το καμπανάκι. Από τη Θεία Μέρη, καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα σε όλους.